Σιγά, μαντάμ, σιγά, πού πας, να περάσουμε, θέλουμε και σειρά. Τι σου είχα πει που δεν με αφήσεις να περάσω. Δεν μου λες εσύ ρε παλικάρι ή ό,τι άλλο τέλος πάντων, πού είναι αυτή η μάξα της Μη το λες αυτό, μη το λες αυτό, μη το λες αυτό. Τώρα μιλάω. Αυτό, Ποιο? αυτό. Αυτό, μάλιστα μαντάμ, ποιος θα πάει πρώτος? Εγώ θα πάω πρώτος, χάνομαι. Η επιχείρηση μου πάει κατά διάολη και θες εσύ γι' αυτό, κατάλαβες, χάνομαι. Χαμένος είσαι και άγγελης. Οι κυρίες προηγούνται, βρωμέρε είπε. Όλοι ξέρουν την βρωμιά σου σκορπίζει στην παραλία. Εσύ καταστρέφεις το σύμπαν σκιωμή. Απάτα! Μάλιστα μαντάμ, ποιος θα πάει πρώτος? Εγώ πρώτος. Εγώ πρώτος. Μάλιστα. Καλώς ήρθατε. Καθίστε. Ξέρετε... Ναι, μη μου πείτε, τα ξέρω όλα. Έχουμε αναδουλειές, Μα πώς το κατάλαβες. Μάγωσης. Μίλα! Ψάχνω τρόπο, ψάχνω λύση. Η επιχείρηση που έχω να αποκτήσει. Δεν με νοιάζει την ώρα θα την έχει βρήσει. Τα λεπτά του κάθε τι θα την βρήσει. Δεν με νοιάζει την ώρα θα την έχει βρήσει. Δεν με νοιάζει την ώρα θα την έχει βρήσει. Εδώ και ώρα με κοιτάς. Δεν ξέρω ώρα και στα αλήθεια τι ζητάς. Σου κάνω πνεύμα. Έτσι έμαθε να λειτουργεί το πνεύμα. Θέλω τα πνεύματα καλά να βρουν μια λύση. Να τρέχει καθαρό νερό από την βρύση. Κάτι ακραίοι τύποι σαν και εσένα να μην υπάρχουν ούτε στο πυκνένα. Αυτά τα λίγα να θυμάσαι από μένα. Για σένα ο Μίτσο,